Ανανεωμένη γραμματική ελληνικής γλώσσας κατά δόκτωρα Μπαμπινιώτη. Τα λίγοντα εις χώσεως, χύσεως, μπήξεως καθώς και ο αριθμός 3 συντάσσονται με το συμπάθειο. Δεύτερον, όλα τα εις ούτσος φανερώνουν Ανδρεία ή Σοφία, παραδείγματος χάρη Ανδρούτσος, Ανδρεία, Πανούτσος, Σοφία. Εξαιρούνται το γιούτσος και πούτσος που σημαίνουν έμπαινε. Έμπαινε γιούτσο, όπως λέει και ο λαός. Τρίτον, τα εις άνα είναι ειδονή σημαντικά, παραδείγματος χάρη πουτάνα, φακλάνα, νταρντάνα και άλλα. Εξαιρούνται τα καμπάνα ως κρούσιο σημαντικό και αλαμάνα ως ιστορικό τοπονύμιο. Όλα τα εις αράς είναι μεγέθους σημαντικά, όπως παραδείγματος χάρη πουτσαράς, κυλαράς, κολαράς και ούτω καθεξής. Εξαιρείται ο φουκαράς. Όλα τα εις άκας δουλεύουν επί οκταώρου βάσεως, όπως παραδείγματος χάρη δασοφύλακας, χωροφύλακας, θηροφύλακας κλπ. Εξαιρείται ο μαλάκας που δουλεύει επί 24ώρου βάσεως. Έκτον, όλα τα εις είδη είναι χρήσεως και εργασία σημαντικά, παραδείγματος χάρη ψαλίδι, κατσαβίδι κλπ. Εξαιρείται το αρχίδι, το οποίο εμφανίζεται σε 4 μορφές. Πρώτον, ως βρόσος σημαντικό, φάε ένα αρχίδι. Δεύτερον, ως ορεκτικό, τσίμπα ένα αρχίδι. Τρίτον, ως κλάσεως σημαντικό, κλάσε μου τα αρχίδι. Και τέταρτον, ως δηλωτικό ποιότητος, επενετικό, διευθυντής με αρχίδια ή υποτιμητικό, παραδείγματος χάρη αρχίδια διευθυντής. Ήταν μάθημα της ανανεωμένης γραμματικής κατά δόκτωρα Μπαμπινιώτη.